Γεια σας, άλλο zusammen. Στην Ήπειρο θα χορέψουμε τους Κλέφτες τους Παλαιούς. In Epirus, next dance, Kleftes Paläi. Έχουμε 4 εξάρια, ένα στο δεξιά θα πάμε, ένα στα αριστερά. Θα χορέψουμε ένα εξάρι στη μέση και θα κλείσουμε ένα εξάρι στα δεξιά πάλι. Wir haben 4 mal 6, eine nach rechts, eine nach links, eine in der Mitte und eine nochmal nach rechts. Das ist eine Männertanz, είναι ανδρικός χορός. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε. Με το δεξί μας πόδι, 6 βηματισμούς στα δεξιά. Με τα rechte Bein, 6 nach rechts. Und, Wechselschritt. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja? Einmal quer, noch einmal bitte. Und 1 und 2, 3, 4, 5, 6. Ακριβώς πίσω με το αριστερό. Με την linke Bein jetzt. Und 1 und 2, 3, 4, 5, 6. Τώρα στη μέση, in die Mitte. 1 und 2, 3, 4, 5 und 6. Eine mehr, das ist εδώ. Και 1, 2, 3, 4, 5, 6. Και κλείνουμε το τελευταίο εξάρι στα δεξιά. Και letzte 6 nach rechts wieder. Und 1, 2, 3, 4, 5, 6. Κλείνουμε αυτό. Το δεξί μας και 1 und 2, 3, 4, 5 und 6. Και 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1 und 2, 3, 4, 5, 6. 1 und 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 und 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 και 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3. Όπα. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. One, two,